Θα δείξουμε πώς να φτιάχνετε μια αρματοσιά για ψάρεμα ακτής. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι τα εξής. Μια μπομπάρδα. Νούμερο 30. Και εδώ. Το νούμερο εδώ πάνω. Δεν φαίνεται, αλλά εδώ πάνω είναι. Μια πετονιά. 0,25. Δεν έχει σχέση αν είναι για σιτή για παράμαλα. Μια φωσφορούχα χάντρα. Η δικιά μας είναι σιλικονούχα, υπάρχει και η πλαστικιά, όποια θέλετε. Ναι. Ένα ραγλού ψαράκι, μεσαίο νούμερο. Ναι. Ένα στιφτάρι. Το βαρελάκι, αυτό που χρησιμοποιούμε πάντα, το νούμερο 6. Ένα στριφτάρι με παραμάνα. Και αυτό νούμερο 6. Ένα ψαλιδάκι. Και επειδή η σιρτή θα γίνει από ακτή, ένα καλάμι. Όχι συγκεκριμένα αυτό. Όχι, απλά να είναι καλάμι ακτής. Ναι. Και ξεκινάμε. Παίρνουμε την πετονιά μας και κόβουμε περίπου 30 εκατοστά. 30, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. 15 εκατοστά. Έχει την κοπή. Παίρνουμε το ψαράκι μας. Εδώ. Βγάζουμε το αγκίστρι από πίσω και περνάμε την πετονιά, έχει μια τρύπα μπροστά, εδώ. Και περνάμε την πετονιά μέσα από την τρύπα την μπροστά. Να σας εξηγήσουμε τον κόμπο θα μας το κάνει ο φίλος μας ο Σλήφης. Στο αγκίστρι, ναι. Για να μοιραζόμαστε μισό-μισό το βίντεο. Μισό-μισό. Τρόπο σου λέει. Ναι, ακριβώς τρόπο σου λέει. Για να έχουμε να κάνουμε και δύο. Καθένας θα παίρνει το ρόλο του με λίγα λόγια. Να το περάσαμε. Και άμα παρατηρείτε, βγήκε η πετονιά από πίσω. Τώρα θα μας κάνει τον κόμπο. Στο κανάλι μας είναι καινούριος κόμπος. Μέσα από την τρύπα που έχει εδώ το αγκίστρι θα περάσουμε την πετονιά. Εδώ μέσα. Δεν είναι κάτι το πολύ δύσκολο. Όχι, είναι η γνωστή καντιλίτσα. Θα κάνουμε μια θηλιά δίπλα. Θα περάσουμε την πετονιά μέσα από τη θηλιά. Θα πιάσουμε την άκρη μας. Θα πιάσουμε την άκρη που μας περισσεύει εδώ. Θα γυρίσουμε την πετονιά από πάνω και θα την ξαναπεράσουμε από μέσα. Ένα λεπτάκι. Γιατί είναι πολύπλοκο λίγο. Και... αλλά δεν είναι κάτι και πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μας βοηθάει και το φως τώρα. Εντάξει. Βέβαια δεν είναι σωστό αυτό που θα κάνω, αλλά εγώ το πιάνω με το δόντι τώρα επειδή είναι μικρή άκρη. Και τραβάτε. Ένα λεπτό, καρφώθηκα. Οκ. Τραβάτε δυνατά. Και κόβουμε αυτό που περισσεύει. Ναι. Πού είναι? Αυτό. Ξανακαρφώθηκα. Τέλος. Έπειτα, έτσι όπως είναι το αγκίστρι, μπροστά στο ψαράκι, τραβάτε την πετονιά ώστε να μπει το αγκίστρι. Μισό λεπτάκι εδώ. Τραβάτε. Βάζετε μέσα το αγκίστρι, το αγκίστρι σας. Βλέπετε ότι είναι εντάξει όλα. Εδώ. Και τώρα θέλουμε το στριφτάρι μας. Να το. Κάνουμε μπροστά, το πιάνουμε τις δύο άκρες και κάνουμε μια μύτη μπροστά. Όπως πάντα περνάμε τη μύτη αυτή μέσα από την τρύπα, από το βαρελάκι. Στη συνέχεια κάνουμε έναν κύκλο. Περνάμε αυτό το μικρό το κυκλάκι μέσα από το μεγάλο τον κύκλο από κάτω. Μισό λεπτάκι. Γιατί έγινε ένα μπέρδεμα, αλλά διορθώνεται. Με την ησυχία σας, άμα σας μπερδευτεί, ο κόμπος πάλι από την αρχή. Ναι, περνάμε όπως είπαμε το μικρό το κυκλάκι μέσα από το μεγάλο τον κύκλο. Να το. Και στη συνέχεια, έτσι όπως έχει αυτός ο μικρός ο κύκλος, περνάτε μέσα το στριφτάρι. Αυτό τον κόπο σας τον έχουμε δείξει και στα προηγούμενα βίντεο μας. Σε όλα μας τα βίντεο και στο intro. Είναι ο βασικός κόμπος που χρησιμοποιούμε. Η άκρη είναι εδώ. Σφίγγεται καλά. Και τραβάτε και αυτή την άκρη μου γιατί μπορεί να κάνει ένα μικρό κυκλάκι. Είναι μια χαρά σφιγμένο. Κόβουμε αυτό που περισσεύει.
Στη συνέχεια, συγγνώμη για τον θόρυβο στο background, στη συνέχεια παίρνουμε το καλάμι μας και τυλίγουμε λίγο πετονιά, λίγο ακόμα ξετύλιξε. Εντάξει. Εκεί. Να το. Παίρνουμε την μπομπάρδα και περνάμε από πάνω ή από κάτω. Από πάνω, από κάτω. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Για προσοχή να περάσει αποκλειστικά Από πάνω. από πάνω. Εδώ, μισό λεπτάκι, γιατί είναι και διάφανο όπως βλέπετε. Και δεν φαίνεται. Να, το περνάτε. Ωραία. Ελπίζουμε να είμαστε τυχεροί, γιατί κάποιες φορές κολλάει μέσα η πετονιά στην μπομπάρδα. Ελπίζω να είμαστε τυχεροί. Βέβαια, στην πετονιά μας εδώ, ξέρετε, όταν σας δίνουν την πετονιά είναι με βερίνες. Τις έχουμε βγάλει εμείς, άρα λογικά θα μας πάει ευθεία. Ναι, μισό λεπτάκι. Κόλλησε λίγο, άρα ξεκόλλησε. Θα δώσει λίγο αυτή την πετονιά εδώ πίσω. Σχεδόν βγήκε. Το αφήνουμε στην άκρη. Και παίρνουμε τώρα το σιλικονούχο φωσφορούχα χάντρα. Περνάμε από μέσα από την τρύπα, εδώ, από τη χάντρα. Έχει μία μπρος και μία πίσω, μισό λεπτάκι. Η χάντρα είναι διαμπερές. Ναι. Θέλουμε τώρα το στριφτάρι με την παραμάνα. Να το έχουμε ανοίξει ήδη. Κάνουμε μία μύτη μπροστά, όπως πάντα. Όπως κάναμε και στο στριφτάρι μας. Περνάμε από μέσα από τον κύκλο τη μύτη αυτή. Και στη συνέχεια κάνουμε έναν μεγάλο κύκλο και περνάμε το μικρό το κύκλο μέσα από το μεγάλο. Όπως είπαμε και πριν. Να το, εδώ. Αφήνουμε την άκρη και περνάμε μέσα από το μικρό τον κύκλο το στριφτάρι με την παραμάνα. Να το. Κόβουμε αυτό που περισσεύει. Εδώ. Αφού έχουμε τελειώσει με την μπομπάρδα μας, γενικά με το καλάμι μας, έχουμε ανοίξει ήδη την παραμάνα και περνάμε από μέσα το στριφτάρι, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το ψαράκι, με την πετονιά με το ψαράκι. Κλείνουμε την παραμάνα μας, κάνουμε μία παύση και σας δείχνουμε. Συνεχίζουμε. Αυτή εδώ είναι η κατασκευή μας. Από πάνω συνεχίζει και φτάνει μέχρι εδώ. Συνολικά αυτό εδώ. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή, αφήστε ένα like και comment για επόμενες ιδέες. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο. Αντίο.